Ό,τι και να γίνει, είστε η ομάδα μου, είστε η καλύτερη ομάδα που υπάρχει. Ό,τι και να γίνει, εγώ θα είμαι δίπλα σας, είπε ο Τόνι Πάρκερ μέσα στα αποδυτήρια του Αστρομπάλ, με τους παίχτες της Βιλερμπάν να ετοιμάζονται για την προθέρμανση του τρίτου αγώνα. Ήταν 5η 9 Ιουνίου της σειράς των τελικών του Γαλλικού Πρωταθλήματος. Σκορ, προβάδισμα με 2-0 νίκες υπέρ της Στρασβούργκ του Βισέντ Κολέ. Ο Τόνι μίλησε ως ενεργός παίχτης και ως πρόεδρος της ομάδας, παρατήρησε ο Τέρενς Τζόναθαν Πάρκερ. Bonjour à tous, ici TJ Parker. Ήταν αυτόπτης μάρτυρας της πρωτοβουλίας που ανέβασε στα ύψη την πεσμένη ψυχολογία των παικτών της Βιλερμπάν, με αποτέλεσμα ανατροπή και κατάκτηση του πρωταθλήματος με σκορ 3-2. Εκτός από assistant του coach Jackson, ο κατά 2 χρόνια μεγαλύτερος αδερφός του TP έχει την επιμέλεια των τμήματων υποδομής του συλλόγου. Είναι το μάτι και το αυτί, όπως μας είπε ο ίδιος, του Προέδρου και ιδιοκτήτη της Ασβέλ, και προφανώς διαπιστώνει καθημερινά τη επίδραση του Τόνι, των λόγων του Τόνι, όσων λέει στα αποδυτήρια της ομάδας. Bon, en effet, comme j'ai dit, on a vraiment joué notre meilleur basket et on a vraiment fait des ajustements aussi, que ce soit en attaque ou en défense, pendant les playoffs contre l'équipe où on a joué. Tactiquement, on a été très fort, mais c'est vrai que sa présence, ça donne un boost quand même pour les joueurs quand il est là. Et quand il parle, c'est quand même quelqu'un qui est respecté, qui sait gagner, qui a gagné plein de choses dans sa carrière. Donc quand c'est lui qui prend la parole, les joueurs sont vraiment attentifs à ce qu'il dit et ça leur donne une énergie que on perd pas beaucoup quand il est là, quoi. C'est pas des conseils. Vraiment un speech que je me rappelle toujours. Θεωρώ ότι κατά τη διάρκεια των play-off παίξαμε καλύτερο μπάσκετ σε σύγκριση με την κανονική περίοδο του πρωταθλήματος, διορθώνοντας κάποια πράγματα στην τακτική μας. Αυτό που έκανε ο Τόνι, δεδομένου ότι ο λόγος του μετράει πάρα πολύ και οι παίχτες του τον παρακολουθούν προσεκτικά, ό,τι τους πει βελτιώνει το κίνητρό τους, ήταν να τους μιλήσει στα αποδυτήρια. Χάραμε λοιπόν 2-0 από την Στρασβούργ στη σειρά των τελικών. Πήγε στα αποδυτήρια και τους είπε ότι πως ό,τι και αν γίνει, εγώ θα είμαι δίπλα σας. Μίλησε τόσο ως ενεργός μπασκετμπολίστας όσο και ως πρόεδρος της ομάδας. Τελικά καταφέραμε να μείνει ο Τόνι για να παρακολουθήσει και το πέμπτο μάτς της σειράς των τελικών. Non, non, il est venu pendant les demi-finales et même après la finale, il est venu pour les matchs à domicile. Et après qu'on soit à 2-2 contre Strasbourg, il devait repartir. Mais moi, j'ai vraiment poussé et on a vraiment poussé pour qu'il reste parce que c'est autre chose quand il est là et quand il n'est pas là. Et il est venu au match 5 et puis on a gagné. Oh, c'est dans le vestiaire. Dans le vestiaire après le shooting du matin, avant le match 3. C'est là où il a vraiment regroupé les troupes et a fait un speech comme un président, comme un vrai joueur de basket, quoi. Ο TP επικοινωνεί με τον αδελφό του πολύ τακτικά. Ο TJ Parker μας διαβεβαίωσε όμως πως ο πρόεδρος δεν επεμβαίνει σε τεχνικά ζητήματα, αν και πιτσιρικάς έδειχνε στοιχεία προπονητή στα μονά με τον αδελφό του και τους φίλους τους. Ça, quand ça me parle de basket, il nous fait confiance. Il fait confiance à moi, au coach. Στη Γαλλία οι παράγοντες έχουν την νοοτροπία της κατάκτησης, της νίκης και της επιτυχίας γρήγορα. Ο Τόνι όμως δεν σκέπτεται έτσι. Εμπιστεύεται απόλυτα τους συνεργάτες του, τον προπονητή, ο οποίος είναι επιλογή του, εμένα, τα άλλα μέλη του τεχνικού team. Λειτουργεί πάντα θετικά και προσπαθεί να μεταδώσει κίνητρο και έμπνευση. Θέλει να εφαρμόσει αυτό που έμαθε στους Σαν Αντώνιο Σπέρς, που έχτισαν σιγά σιγά και διατηρούν μόνιμα νοοτροπία νικητή. Même qu'on a perdu contre les derniers, t'inquiète pas, on passe à autre chose. Il est vraiment beaucoup sur la motivation et c'est ce qui a boosté l'équipe vraiment à gagner l'année dernière, quoi. Τα αδέλφια έκαναν από παιδιά παράλληλη πορεία στο μπάσκετ. Ως ενήλικες διατηρούν τις παιδικές συνήθειές τους. Μάλιστα, στις αρχές Σεπτεμβρίου πρωταγωνίστησαν σε φιλική αναμέτρηση επίδειξης της Άλπης σε υψόμετρο 3.450 μέτρων. C'était quelque chose de spécial. Avec son sponsor Tissot, ils organisent toujours des événements. Et celui-là, franchement, avec l'altitude au début, il faut vraiment s'habituer. Mais franchement, c'était sympa et puis c'était vraiment une expérience unique, quoi. On est parti en avion privé de Lyon. On est atterri quelque part en France. Et après, on a pris des hélicoptères pour monter jusqu'à la montagne. Franchement, c'était impressionnant parce que tu fais tout le trajet en hélicoptère et tout d'un coup, tu montes. Et tu arrives et tu vois le terrain et là on se dit waouh.
Στόχος του Τόνι είναι η κορυφή του ευρωπαϊκού μπάσκετ με έμφαση στην παράμετρο δουλειά στα τμήματα υποδομής και εφαλτήριο το υποσχεδιασμό μεγάλο κλειστό γήπεδο του συλλόγου. Le grand stade, c'est pour vraiment pour l'Euroleague, pour avoir l'Euroleague, ça c'est le but d'avoir une grande salle. Et puis même pour développer en France, parce qu'il n'y a jamais eu de salle à ce niveau. Donc c'est vraiment construire quelque chose de nouveau. Et après, si on est des jeunes joueurs, ça a toujours été son rêve de redonner à la France. Ça commence avec les camps de basket. Donner un rêve, les gamins ils ont tous un rêve dans la vie. Et leur montrer que si tu travailles dur, tu peux y arriver quoi. Mais ça commence par le travail et c'est ça qu'on veut montrer pour les aider à réussir. Ο Τόνι Πάρκερ θα απολαύσει την αγαπημένη ομάδα του στο νέο σπίτι της ως θεατής. Non, je crois pas. Son objectif, c'est vraiment de faire le. Il a vraiment de faire 20 saisons en NBA au San Antonio Spurs. Il a presque jamais été fait. Και στη συνέχεια θα συνταξιοδοτηθεί. Από την άλλη, δεν θέλει να αντιμετωπίσει το ενδεχόμενο τραυματισμό και να μην μπορεί να προσφέρει αγωνιστικά ή να υπάρχουν προσδοκίες από τους φιλάθλους τις οποίες δεν θα μπορεί να ανταποκριθεί για τον έναν ή τον άλλο λόγο. Pas en jambes comme avant. Ça sera peut-être pas bon aussi parce que les gens ils vont se donner tellement à fond parce que c'est Tony Parker en face qu'après il peut se blesser bêtement ou plein de choses quoi. Ο Τόνι και ο Τέρενς Τζόναθαν δεν έχουν στη μεταγραφική λίστα τους Έλληνες παίχτες, αλλά εκτιμούν και σέβονται την ελληνική οπτική γωνία για το παιχνίδι με την πορτοκαλί μπάλα. C'est à force de faire des vidéos, quand tu regardes, tu peux voir que ça joue bien au basket. Είτε αναλύουμε ένα μάτς από τεχνικής πλευράς στους προπονητές, είτε απλώς παρακολουθούμε ελληνικές ομάδες ως φίλαθλοι, καταλαβαίνουμε ότι πρόκειται για δουλεμένα σύνολα. Είναι κάτι που συμβαίνει επίσης όταν βλέπουμε ομάδες από τη Σερβία. Επίσης, κρίνοντας από την εμπειρία που είχαμε τον προπονητή μου στην Παρί, τον Κόβ Ζουρό, κατάλαβα ότι το μπάσκετ είναι στην ελληνική ιδιοσυγκρασία. Το έχουν οι Έλληνες στο μπάσκετ. Et j'ai beaucoup appris avec lui. Donc c'est pour ça que moi aussi j'ai une connaissance aussi d'un coach grec, leur philosophie et ça. Donc c'est pour ça que je peux dire que c'est vraiment le basket il est vraiment bien. Αλέξης Τσατσούλης για τους φίλους του μπάσκετ μέσω του Alex Web TV.